Disclaimer: the content of the video is edited and does not necessarily correspond to reality. All images, sounds and events have been modified for creative or entertainment purposes. Γεια σας παιδιά, Τιμός Ίσκιν σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα έχουμε το X του Σιμωτά. Γεια σας μάγκες μου, τι κάνετε καλά. Σήμερα θα μιλήσουμε για το X και θα σας πούμε χαρακτηριστικά για το μηχανάκι. Τα από όλα μόνος του, δεν χρειάζεται να σου πω τίποτα εγώ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πόσα λεφτά το πήρες? Λοιπόν, το είχα αγοράσει μάγκες, σας πω όλη την ιστορία. Λοιπόν, εγώ είχα πιάσει δουλειά μάγκες σε μια ταβέρνα στο Αργοστόλι και στην αρχή ήταν να πάρουν ένα Astra Grand που στα χαρτιά ήταν 50. Λοιπόν, δεν έκατσε τελικά αυτό και επειδή ήταν στο Μάστορα περίμενα ένα μήνα. Πληρώθηκα, έβγαλα το μηνιάτικο και με το που έβγαλα το μηνιάτικο ήταν να πάρουν αντεβέ. Ούτε αυτό έκατσε επειδή ήταν στο Μάστορα και με το που έβγαλα 2.400 είχα στα χέρια μου, έδωσα 2.000 πήρα αυτό εδώ και απευθείας αλλάχτηκαν ζάντες και λάστιχα. Δηλαδή ουσιαστικά με το που ήρθε το μηνιάτικο 2.400 σπαταλήθηκε όλο πάνω στο μηχανάκι μου. Ωραία. Άρα έχεις αλλάξει μόνο ζαντολάστιχα? Ζάντες, λάστιχα, πλαστικά, όλα τα πλαστικά ποδιές, τα πάντα, ζάντες, έχω αλλάξει φανάρια, έχουν πέσει βαψίματα, έχω αλλάξει μανέτα, έχω αλλάξει λεντάκια μπροστά, εξάτμιση έχω αλλάξει. Ναι. Γενικότερα έχουν αλλάξει όλα πάνω στο μηχανάκι. Αμορτισέρ έχουν αλλάξει και μπροστά και πίσω. Αυτά. Έκανε 2.400. Πόσα λεφτά έχεις χαλάσει? Υπολογίζω κάπου στα 4 με 5 χιλιάρικα. 4 με 5 χιλιάρικα. Και θα πέσει άλλο ένα χιλιάρικο τώρα γιατί θα φτιαχτεί μοτερικά το μηχανάκι. Πόσα χιλιοστά είναι τώρα? 57 kit είναι το μηχανάκι και θα φτιαχτεί πάλι 57 ένα πιο δυνατό σφυρίλατο μηχανάκι με τον μπάκι και ηλεκτροπίστωνα. Η γνώμη σου για τα X, επειδή ξέρεις κυκλοφορούν πολλά X. Ναι, λοιπόν, ακούστε, στο Αργοστόλι παλιά όντως υπήρχαν πάρα πολλά X, αλλά έχουν πέσει, δεν υπάρχουν πολλά μηχανάκια ιδιαίτερα πλέον στο Αργοστόλι, διότι γίνονται πολλά πράγματα με την αστυνομία. Στο θέμα ότι όλοι έχουν X, θα συμφωνήσω ότι είναι ένα πολύ αξιόπιστο μηχανάκι, διότι λογικό να έχουν όλοι X, άμα είναι αξιόπιστο. Οπότε πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή να πάρεις και τον X, διότι έχει καλά φρένα, αμορτισέρ, φώτα, καλό μοτέρ. Είναι γενικότερα πάρα πολύ καλό μηχανάκι που βγαίνει από τη μάνα του. Ωραία. Και πιστεύω ότι και έτοιμο να το πάρεις, μαμά, δεν αξίζει να το κάνεις καμία αλλαγή. Πιστεύω είναι έτοιμο όλο. Ωραία, συμφωνώ με αυτό που είπες. Έχεις να μας πεις κανένα σκηνικό με την αστυνομία, τίποτα τέτοιο? Θα σας πω ένα σήμερα που έγινε σήμερα που παραλίγο να μην γίνει το βίντεο. Ακούστε, ήμασταν το πρωί, όπως μπαίνουμε στο φέρι 7.30 ώρα το πρωί για να έρθουμε σχολείο. Μπαίνει ο διοικητής της τροχέας μέσα στο φέρι και όπως εμείς πάμε πάνω να δούμε, κοίταγε τα μηχανάκια. Τέλος πάντων, όπως ήταν το φέρι λιξούρι, περιμέναμε εμείς να βγει ο διοικητής από το φέρι. Δεν έβγαινε γιατί περίμενε να δει ποιος θα βάλει μπροστά το μηχανάκι για να φύγει. Και όπως βλέπει ότι κανείς δεν πάει στο μηχανάκι, βγαίνει έξω ο διοικητής και αντί να πάει, ξέρω εγώ, βόλτα ή στη δουλειά του που πρέπει να πάει, κάθεται στο φέρι και περίμενε. Και όπως εγώ πάω να κατέβω από το φέρι να πάω λιξούρι, λέει αυτή που είναι στο φέρι, μην το πάρεις, διότι ο συγκεκριμένος θα σε γράψει. Εγώ το μηχανάκι το άφησα στο φέρι μέχρι τις 9, μία ώρα το άφησα στο φέρι να έρθω να το πάρω την επόμενη. Και με το που είναι να πάω στο φέρι να το πάρω, έχει το ρουχοτάζ να με πάρει. Συνέχισε την ιστορία. Δεν έχετε ξαναδεί στο βίντεο εμένα. Λοιπόν, μάγκες, παίρνουμε το μηχανάκι από το υπάλληλο εμείς, δικάβαλο κατεβαίνουμε, το αφήνουμε στο κέλο το μηχανάκι. Πάω ο εξαντλής, δείχνει ένα τροχάδι, το φέρνει, με παίρνει δικάβαλο από το φέρι και όπως παιδιά προχωράμε να φύγουμε. Με το μηχανάκι εδώ. Με το μηχανάκι βλέπουμε μάγκες το διοικητή να μας κοιτάει έτσι και να περνάει. Να μας κοιτάει επίμονα. Μετά φύγαμε, μπήκε στο φέρι και τέλειωσε η ιστορία εδώ, μάγκες. Ήταν μια πολύ αγχωτική μέρα, αλλά τέλος καλά, όλα καλά. Μεταφορική ή το πήρες εδώ? Το πήρα από Κεφαλονιά, μάγκες μου, το X. Μηχανάκια στο παρελθόν άμα είχες? Ακούστε, οδηγούσα πέρυσι ένα σκουτεράκι Honda 110 κυβικά. Είχα στο παρελθόν δύο βασικά μοτοποδήλατα και ένα ηλεκτρικό μηχανάκι. Αυτά έχω οδηγήσει. Ας πούμε, Δευτέρα Γυμνασίου είχα πάρει ηλεκτρικό μηχανάκι, το πούλησα σε ένα Πακιστανό. Μετά πήρα στη Δευτέρα Γυμνασίου πάλι ένα μοτοποδήλατο, το πούλησα. Και στην πρώτη ηλικίου, βασικά όχι, τέλος βασικά τρίτη Γυμνασίου, πήρα άλλο ένα μοτοποδήλατο, το πούλησα το Σεπτέμβρη της πρώτης ηλικίου. Και Δευτέρα Λυκείου, βασικά πριν τη Δευτέρα Λυκείου το καλοκαίρι πήρα το Krypton X. Δεν χρειάζεται να συγκρίνουμε, καταλαβαίνει το πρώτο θα μπει το X. Ναι, ρε φίλε, το Krypton X αξία το ήθελα από 10 χρονών μάγκες. Το κοίταγα και έλεγα θα πω ένα Krypton X. Πάλι καλά ήρθε αυτή τη στιγμή και νιώθω δικαιωμένος, διότι
είχε πέσει δουλειά για να το πάρω αυτό το μηχανάκι. Έχει φύγει όλη η σεζόν εδώ πάνω. Και αυτό το αγαπάω πάρα πολύ. Ωραία. Θα πάμε τώρα μια βόλτα στο Λιξούρι και θα δούμε. Ωραία. Μπορεί να μην ακούγεται πολύ δυνατά ο Κωνσταντίνος γιατί φοράει κράνος. Ναι, μάγκες, καλό είναι να φοράμε κράνος, είμαστε νέα παιδιά. Καλό είναι να μην αφήνουμε μια οικογένεια πίσω μας για μια περισκεψία. Προέχει η ασφάλειά μας, μάγκες μου. Έκανε μια ανοίξια το Krypton X. Και πάμε τώρα μια χαλαρή βολτίτσα Λέπεδα. Λοιπόν, Τίμο, έχω να σου κάνω μια ερώτηση, φίλε μου. Πες μου. Λοιπόν, σκέφτεσαι να πάρεις ένα μηχανάκι ή αυτοκίνητο? Και αν μηχανάκι, τι μηχανάκι? Κοίτα, έχω ένα μηχανάκι, δεν το έχω φτιάξει ακόμη. Ένα GLX. Ναι, τώρα αυτό το μήνα θα ξεκινήσω να το φτιάχνω. Και λιφάνφορα είναι μοτερικά φορά? Αστρίσιο μοτέρ, θα μπει πάνω GLX άτομο. Έχω 3 διαφορετικά μοτέρια. Έχω ένα GLX, ένα αστρίσιο και ένα μοτέρ τέτοιο, λιφανάτο. Ωραία, εγώ πιστεύω, φίλε, πρέπει να το φτιάξεις για να κάνεις και μια παρουσία στο δικό σου μηχανάκι. Θα είναι πολύ ωραίο, πιστεύω. Γιατί, φίλε, εγώ γουστάρω να βλέπω GLX-άκια φτιαγμένα. Φίλε, έχουν πέσει 3.000 πάνω σε αυτό το GLX. 3.000, 3.000. Εξωφρενική τιμή, αλλά ό,τι γουστάρει ο καθένας, μάκες μου. Είμαστε μέσα στο Λιξούρι, κεντρικά με το X. Το X είναι ένα αξιόπιστο μηχανάκι, δεν θα σου βγάλει προβλήματα, δεν θα σου κάνει διάφορες βλακίες, μοτερικά και τέτοια εννοώ. Φέρνουμε πολλά X γιατί είναι πολλά, μέχρι να τα τελειώσουμε όλα θα τα φέρνουμε κάθε μέρα X, ετοιμαστείτε. Προς και μπροστά είναι η μπάτσι. Λοιπόν, μάγκες μου, έχουμε μπροστά την αστυνομία και κοιτάξτε ένα κόλπο. Αυτό, μάγκες, ήταν ένα τρίκο, όποτε βλέπω αστυνομία, πατάτε στην παιχταρισιά και όλα καλά. Εγώ, μάγκες, είμαι της άποψης ότι εντάξει, τη δουλειά τους κάνουν οι άνθρωποι, αλλά είναι λίγο υπερβολική. Δηλαδή, πιστεύω, ρε φίλε, ότι άμα δεν ενοχλείς, φοράς το κράνος σου και πηγαίνεις στη βόλτα σου, τη δουλειά σου, δεν υπάρχει κανένας λόγος να σε γράψουν, ρε φίλε. Αυτό είναι που κάνει η αστυνομία και με εκνευρίζει, ρε φίλε. Αυτό είναι το πιο όμορφο X που έχω φέρει ποτέ στο κανάλι και είναι πάρα πολύ όμορφο, έχει ρίξει πολλά λεφτά. Να είσαι καλά, ρε φίλε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια, φίλε μου, Τιμό. Επίσης και πάρτε βίντεο, μάκες, δείτε το όλο, πιστεύω αξίζει. Το παιδί δείχνει πολύ καλή δουλειά, αγαπάει αυτό που κάνει και εύχομαι μια μέρα, μάκες, να πετύχει στο YouTube, να πάει καλά. Και όταν πάρει το μηχανάκι του να κάνει motovlog, να γίνει ένας διάσημος YouTuber. Ωραία, λοιπόν, μάγκες μου, τώρα το μηχανάκι θα το πάρει ο Τίμος, να δει και να συγκρίνει με τα υπόλοιπα μηχανάκια, τα υπόλοιπα Krypton X που έχει οδηγήσει, να μας πει αυτό τη γνώμη του, πώς το βλέπει. Το μηχανάκι επίσης, μάγκες μου, ξέχασα να σας πω ότι έχει αλλάχτεί μέχρι και η δαγκάνα, όχι, η δισκόπλακα, έχουμε βάλει μια oversize braking. Υπολογίζω να κάνουμε 2-3 αλλαγές ακόμα με το ψαχτή μοτερικά, να του κάνουμε μια αερογραφία, κάποια βαψίματα που θέλει. Λοιπόν, Τίμο, καμία διαφορά έχεις δέσει με τα υπόλοιπα μηχανάκια? Είναι πολύ ωραίο μηχανάκι όπως τα υπόλοιπα που έχω φέρει στο κανάλι μέχρι στιγμής. Σε X μιλάμε τώρα, γιατί αυτό είναι ένα παπί που είναι τελείως διαφορετικό, δεν είναι όπως τα άλλα τα παπιά. Λοιπόν, μάγκες μου, εγώ πιστεύω ότι η τιμή που πήρα το Krypton X δεν είναι ούτε πολύ ακριβή ούτε πολύ φθηνή. Πιστεύω το πήρα σε μια φυσιολογική τιμή όπου πουλούνται όλα τα X. Το πήρα τελείως μαμά, θα σας στείλω κάποιες φωτογραφίες στον Τίμο να το δείτε πώς ήταν πριν και πώς έχει γίνει τώρα, μου πείτε και εσείς τις γνώμες σας στα σχόλια. Το X είναι ίσιο, δεν τρέμει τίποτα πάνω, δεν τρίζει κανένα πλαστικό. Αυτό μου αρέσει σε μηχανάκια. Έχει το γκάζι που πρέπει να έχει. Το αρκεί αυτό το γκάζι, είναι ένα kit που το βγάζει η ίδια η Yamaha. Η Yamaha ξέρει τι κάνει, για ποιο λόγο το βγάζει αυτό το kit. Έχει αρκετό γκάζι, θα σου αρκεί αυτό το γκάζι. Ξέρω εγώ, άμα ξεκινάς τώρα και πήρες τώρα ένα Krypton X και θες να βάλεις κάτι, να το κάνεις κάτι αναβάθμιση, θα βάλεις το kit της Yamaha. Λοιπόν, σε αυτό θα συμφωνήσω, μάγκες, με τον Τίμο, είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Επίσης, να ανακεφαλαιώσω, το καλοκαίρι είχε γίνει ένα σκηνικό, μάγκες, είχα δώσει στο γιο του αφεντικού μου που δούλευε στο μαγαζί το μηχανάκι μου και είχε τρακάρει, ευτυχώς το παιδί ήταν καλά, είχε πάρει λίγα ράματα. Το θετικό είναι ότι δεν του άφησε κάποιο μόνιμο πρόβλημα και μέσα σε μια εβδομάδα ήταν ok. Το παιδί εξηγήθηκε, μου τα πλήρωσε όλα,
Να είναι καλά, τον ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Τίμο, θα μου πεις μια γνώμη τώρα που το οδηγάς λίγο και το τρέχεις. Θα μας πεις μια δήλωση. Η δήλωσή μου είναι ότι είναι πολύ όμορφο μηχανάκι και έχει τον γκάζι που μου αρέσει αυτό το γκάζι. Δεν είναι το πολύ γκάζι, αλλά δεν είναι και το λίγο το γκάζι. Είναι το γκάζι που του πρέπει να έχει. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Αλλά είναι αυτό που πρέπει. Είναι το γκάζι, είναι το ωραίο το γκάζι. Ο βενζίνες είναι οικονομικό. Ναι, φίλε μου, άκου να σου πω. Για να πάω, ας πω, μια απόσταση τώρα μεγάλη από Αργοστόλη μέχρι Πόρο, δηλαδή μια απόσταση που θέλει 40 με μία ώρα, 40 λεπτά με μία ώρα, και να γυρίσω, θέλω περίπου, άμα το πηγαίνω χαλαρά με 60 χιλιόμετρα, μισό ντεπόζιτο, δηλαδή 2,5 ευρώ. Άμα τώρα το πηγαίνω κομμάτια, θέλω ένα τάλιρο. Οπότε πιστεύω ότι κρατάει. Αν θες να αρχίσεις με ένα μηχανάκι που να έχει τα γκάζια του, που να το πάρεις μαμά και να μην σου βγάλει κάποιο πρόβλημα και αξιόπιστο, είναι το Krypton X. Για αυτό που λέει ισχύει, το X είναι ένα ωραίο μηχανάκι, είναι ένα αξιόπιστο μηχανάκι, έχει κάνει πολύ καλή δουλειά η Yamaha, σας το έχω ξαναπεί. Όποιος ενδιαφέρεται να πάρει μηχανάκι, ο ένας λόγος με χαλάει εμένα να πάρω X είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά. Άμα δεν ήταν αυτός ο λόγος, θα είχα και εγώ X. Εγώ θα σου έκανα μια πρόταση, ρε φίλε, γιατί δεν μπαίνεις κανένα GTR, κανένα Z, κανένα έτσι. Μπορεί στο μέλλον, άμα φτιαχτεί το GLX και περισσέψουν χρήματα, να φέρω κανένα Z. Λοιπόν, Τίμο, έχω σου κάνω κάποιες ερωτήσεις σχετικά με το κανάλι σου. Λοιπόν, εσύ το βλέπεις σαν χόμπι ή δεν θες να το πας σοβαρά αυτό το κανάλι, όλη αυτή η φάση? Παλιά το βλέπα σαν χόμπι, αλλά πλέον το έχω πάρει στα σοβαρά και προσπαθώ να κάνω το ό,τι καλύτερο γίνεται, δηλαδή δεν προσπαθώ να χάνω τη σειρά, να βγαίνουν τα βίντεο κανένα την ώρα του. Επίσης, φίλε, έχω να σου πω και κάτι, φίλε, τα edit σου και όλα αυτά τα έχεις κάνει πάρα πολύ ωραία. Φαίνεται ότι αφοσιώνεις πάρα πολύ χρόνο και δείχνεις ποιότητα στο κοινό σου. Και η συγκεκριμένη σειρά που άρχισες, φίλε, με το μηχανάκι, που δείχνεις μηχανάκια, ρε φίλε, τα αξιολογείς, πιστεύω είναι μια πολύ καλή σειρά και πρωτόγνωρη για το ελληνικό YouTube, πιστεύω, γιατί εγώ όσα χρόνια βλέπω YouTube, φίλε, δεν έχω δει ποτέ σειρά που να λέει κάνουμε rate το μηχανάκι του τάδε ή γενικότερα κάτι τέτοιο παρόμοιο. Και επίσης με το που ξεκινήσει αυτή τη σειρά ανέβηκαν πολύ και οι συνδρομητές σου, Ναι, αυτό είναι αλήθεια, ανέβηκαν υπερβολικά πολύ. Για σένα το πιο δημοφιλές βίντεο και το πιο καλό και ποιοτικό για σένα ποιο θα ήταν? Θα μου τα βάλεις σε μια σειρά, το πιο δημοφιλής. Το πιο δημοφιλής είναι το Charlie του Γιούλιου. Το πιο ποιοτικό? Το πιο ποιοτικό είναι το 12ωρο και πάει μια κόντρα με το X του Bar. Το πιο πρόχειρο βίντεο για σένα? Είναι τα παλιά βίντεο που τα κάναμε έτσι για την πλάκα, για να φύγει ο χαβαλές που είχαμε μικρή χαβαλέ και λέγαμε τι να κάνουμε, ας κάτσουμε να παίξουμε το YouTube, αλλά και πάλι όσο και να παίζαμε πήγαινε κάπως, προχωρούσε, μαζέψαμε κάποιους subscribers και μετά εκεί το πήραμε στα σοβαρά. Ναι. Επίσης να σημειωθεί πριν που μου είπες για το edit σχεδόν δεν το κάνω εγώ, λίγο να ασχολούμαι με το edit, κυρίως το κάνει ο Αντρέας ο Σπυράτος που είναι και κάμεραμαν. Αυτό κάποια μέρα έπρεπε να το μάθουν όλοι, γιατί πολλοί με ρωτάγαν ποιος είναι ο κάμεραμαν και ποιος κάνει το edit. Εγώ πιστεύω, φίλε μου, για μένα το αγαπημένο μου βίντεο που έχεις κάνει εσύ ήταν, ρε φίλε, με το Charlie του Γιούλιου. Γιατί είχα γελάσει κιόλας, δηλαδή αυτό που θα ξαναέβλεπα 10 φορές ήταν το Charlie του Γιούλιου. Και αυτό που γουστάρω πολύ να βλέπω, φίλε, είναι με το ρουχωτά το X, φίλε. Ο Γιούλιος, τα αδέρφια Γιούλια, τα Γιουλάκια δώσανε content και γι' αυτό τους ευχαριστώ πολύ, δώσανε αρκετό content. Τώρα, αυτό πιστεύω ότι θα βγει πάρα πολύ ωραίο βίντεο, γιατί είναι ένα βίντεο που θα είναι ποιοτικό όπως και όλα τα υπόλοιπα φυσικά, αλλά έχει πολύ όμορφο μηχανάκι. Το Z του Γιούλιου, σκοπεύεις να το φέρεις ποτέ στο κανάλι για παρουσίαση και αυτό? Ναι, έχουμε μιλήσει, τα έχουμε κανονίσει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, θέλω να μου πεις πώς σου φάνηκε η εμπειρία. Λοιπόν, ήταν πολύ ωραίο το βίντεο, κάναμε ωραία ομιλία και πιστεύω θα προοδεύσει αυτό το κανάλι, θα πάει μπροστά, επειδή κάνει ωραία βίντεο και του είπα ότι είναι ο πρώτος στην Ελλάδα που παίζει να κάνει τέτοια βίντεο, ρε φίλε, παρουσίαση με μηχανάκια. Παιδιά, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αυτό ήταν το X του Σιμωτά. Ένα like και ένα subscribe, μην ξεχνάτε, και ετοιμαστείτε για επόμενα βίντεο, θα είναι ακόμη πιο τρελά. Τα λέμε, μάγκες. Don't worry. Be Ruski.